Εγώ προτείνω να παίξουμε ένα παιχνίδι αντοχής. Οι καινούριες λέξεις της ημέρας είναι οι εξής. Θάλασσα, αυτοκινητόδρομος, εκδρομή, καραμπίνα. Θάλασσα είναι η δερμάτινη πολυθρόνα με τα ξύλινα μπράτσα, σαν αυτή που έχουμε στο σαλόνι. Παράδειγμα, μην κάθεσαι όρθιος, κάτσε στη θάλασσα να τα πούμε με την ησυχία μας. Αυτοκινητόδρομος είναι ο πολύ δυνατός αέρας. Εκδρομή. Εκδρομή είναι ένα πολύ ανθεκτικό κατασκευάζουμε το οποίο κατασκευάζουμε παράδειγμα. Ο πολυέλαιος έπεσε με δύναμη στο πάτωμα, αλλά δεν προκλήθηκε καμία γιατί είναι φτιαγμένο 100% από εκδρομή. Καραμπίνα. Καραμπίνα είναι ένα πολύ όμορφο λεπτό. Εγώ προτείνω να παίξουμε ένα παιχνίδι αντοχής. Δηλαδή, να ανοίξουμε τις βρύσες στο καυτό νερό, να βάλουμε το δείκτη και όποιος αντέξει πιο πολύ, κερδίζει. Και πώς θα το βγάλουμε? Δεν ξέρω.